αυτά, υπάρχει παντελής έλλειψη υποδομών για να υποδεχθεί όλο αυτό τον κόσμο του νέου Δήμου. Δηλαδή δεν υπάρχει βιολογικός καθαρισμός, δεν υπάρχουν επαρκή δίκτυα ίδρυυσης, δεν υπάρχουν σχέδια πόλεως, υπάρχουν προβλήματα με τα δασικά. Τα δασικά κτήματα, περιοχές. Προβλήματα με δασικό χαρακτήρα σε ιδιοκτησίες. Ναι, που σημαίνει αυτό ότι έχουν ιδιοκτησίες και δεν μπορούν να τις εκμεταλλευτούν. Ναι, και είναι πολλές ιδιοκτησίες έχουν τη λεγόμενη αμφισβήτηση είναι δεν είναι δασικό. Ναι, μην τα ξεμεταχτίζουμε όλα. Ότι δεν είναι δασικό, ότι θεωρώ εγώ ότι δεν είναι δασικό να κοτσάρω μέσα ένα σπίτι, θα τελειώσουμε την περιοχή. Νομίζω ότι με τους δασικούς χάρτες που δρομολογούνται τώρα, ότι το πρόβλημα αυτό της αμφισβήτησης θα λυθεί. Δηλαδή μέσα στο 11 θα έχουμε οριστικούς δασικούς χάρτες που θα ξεκαθαρίζει τι είναι δασικό και τι δεν είναι. Πόρους θα έχουν οι δήμαρχοι πόρους για να κάνουν κάποια έργα, ας πούμε. Τι με τον Καλλικράτη και με... Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα. Ασφαλώς θα υπάρξει, να μου επιτρέψετε τον όρο, μια οικονομική μιζέρια. Εκτιμώ όμως ότι, βεβαίως, ήδη τη ζούμε από την φετινή χρονιά. Εκτιμώ όμως ότι το όνομα του νέου μας Δήμου, το όνομα του Μαραθώνα, είναι μια πρίκα σημαντική που αν αξιοποιηθεί σωστά θα μπορέσει το σημαντικό αυτό όνομα να μας ξεκλειδώσει πόρτες και παράθυρα και να χρηματοδοτηθούμε από ευρωπαϊκά προγράμματα σε σοβαρές προτάσεις και μελέτες. Ο Δήμος Νέας Μάκρης ως Δήμος Νέας Μάκρης ήδη από το ΕΣΠΑ φέτος πήρε το πρώτο κονδύλι των 500.000 ευρώ για την αντικατάσταση ενός σημαντικού αγωγού ίδρυυσης. Αντιλαμβάνεστε πόσα πολλαπλάσια χρήματα θα μπορούσαμε να πάρουμε χρησιμοποιώντας σωστά και το όνομα του Δήμου. Εντάξει, είναι brand name αυτό. Είναι brand name. Τα οικονομικά του Δήμου πώς είναι είναι ανθυρά ή τα έχει κάνει μπαχαλό δήμαρχος? Όχι, 4 δήμαρχοι είναι τώρα. Οι 4, ναι, γιατί είναι αμάτι λέω τώρα. Νομίζω ότι το κομμάτι που βρίσκεται σε χειρότερη μοίρα είναι ο Δήμος Μαραθώνος. Ο παλιός Δήμος Μαραθώνος, για να μην... Ναι. Εκεί δεν έχουμε καταφέρει να δούμε ούτε οικονομικά στοιχεία. Δηλαδή δεν ξέρουμε σε τι κατάσταση βρίσκεται ο Δήμος. Τι εννοείται δεν έχετε καταφέρει? Εγώ υπέβαλα αίτηση τον Μάιο ή τον Ιούνιο στο Δήμο Μαραθώνος για να πάρω οικονομικά στοιχεία, ουδέποτε μου τα δώσα. Οι πληροφορίες λένε ότι έχουμε εκτεταμένο άνοιγμα σε χρέη. Αλλά το μέγεθος αυτό δεν μπορώ να... Θα κάνετε μια απογραφή μετά και μετά θα καλέσουμε τον Δούνο. Θα σας ανεβάσει η Τρόικα στο 16,1. Οι πληροφορίες που έχουμε είναι ότι μία κατάσχεση διαδέχεται την άλλη στο Δήμο Μαραθώνα. Α, τόσο πολύ? Ναι. Καλά, γιατί μιλάμε μόνο για πληροφορίες, δεν υπάρχουν κάπου καταγεγραμμένα επίσημα στοιχεία όλα αυτά? Σας έδωσε μία απάντηση. Δεν έχει γίνει ούτε απογραφή στο Δήμο Μαραθώνος από το 2005 και καταλαβαίνετε τώρα ότι αυτή η κατάσταση, διότι ακούω μερικούς δημάρχους που φωνάζουν ότι ο Καλλικράτης και θα μας κόψει τις παροχές και θα μειώσει τα λεφτά για την τοπική αυτοδιοίκηση. Εδώ πέρα μας έλεγε ένας φίλος μας, ο οποίος είναι λογιστής και ο οποίος ασχολείται, λέει με καλούνε σε δημοτικές επιχειρήσεις και λέω παιδιά μου, ΦΠΑ έχετε καταθέσει? Όχι. Προϋπολογισμό έχετε κάνει? Δήλωση εισοδήματος έχετε? Όχι. Μάλιστα. Με βάση αυτά που έχετε, πόσα έπρεπε να είναι στο ταμείο? 500. Πόσα είναι? 30. Πού είναι τα υπόλοιπα 400? Δεν ξέρω. Λέει παιδιά με συγχωρείτε, εγώ τα παρατώ και φεύγω. Υπάρχει εκτεταμένη κακοδιαχείριση, δεν λέω διαφθορά στην τοπική αυτοδιοίκηση. Η αλήθεια είναι αυτή. Και το λέμε με αφορμή αυτά που λέτε για το Μαραθώνα. Δεν ξέρουμε αν στο Μαραθώνα έχει. Όχι, δεν λέγεται το Μαραθώνα. Για όσοι Ελλάδα λέω. Σαφώς. Δεν ξέρω για το Μαραθώνα τίποτα. Εστίες. Κακοδιαχείριση. Επίοικος κακοδιαχείριση. Κοιτάξτε, ο Καλλικράτης τώρα φαντάζομαι ότι μέρος του προβλήματος θα το λύσει, γιατί πλέον οι Δήμοι θα είναι πιο οργανωμένοι, πιο καλά στελεχωμένοι με υπηρεσίες και θα φύγουμε από τους μικρούς Δήμους, γιατί ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι σε Δήμους κάτω από 5.000 κατοίκους και σε κοινότητες δεν υπάρχει κανένας μηχανισμός ελέγχου. Ναι. Δεν υπάρχει πάρεδρος, δεν υπάρχει ελεκτικό συνέδριο. Υπάρχει μεγάλο περιθώριο αυθαιρεσίας. Εν τω μεταξύ πιέζουν οι άνθρωποι, διότι και ο Δήμαρχος πιέζει. Έπεσε ένα δέντρο. Το χωράφι μου, ας πούμε, αυτό. Σπάσαν την κλειδαριά του σχολείου. Μικρά πράγματα τα οποία σου λέει, άντε τώρα να το τελειώσω. Πέμπτο ένα λουμινά. Τρέχα, φτιάξε. Δεν υπάρχει μια διαδικασία. Στο δικό σας το Δήμο η κατάσταση πώς είναι από οικονομικής πλευράς? Εμείς έχουμε σταθερά ένα ταμιακό υπόλοιπο από 800.000 ευρώ έως 1.200 και εξυπηρετούμε κανονικότατα όλα μας τα χρέη. Το υπόλοιπο γιατί σημαίνει περίσσευμα ή έλλειμμα? Στο ταμείο υπάρχει πάντα ένα υπόλοιπο θετικό
Από 800.000 ευρώ έως 1.200. Δεν χρωστάτε δηλαδή. Υπάρχει Δήμος που δεν χρωστάει. Όχι, δεν υπάρχει. Είμαι εδώ που ήμουν εντυπωσιαστό. Εξυπηρετούνται κανονικότατα. Πόσα όλα. χρωστάει για να έχουμε μια εικόνα. Το θέμα δεν έχω δικαίωμα. Αν δεν του δώσουν. Ναι, αλλά για το πόσα χρωστάει έχει κάποια σημασία. Πολύ λιγότερο από ό,τι χρωστάνε οι Δήμοι. Εμείς είχαμε ένα χρέος στην ΕΙΔΑΠ 5 εκατομμύρια ευρώ. Ήμασταν σε διαπραγμάτευση με όλους τους Δήμους της Ανατολικής Αττικής πελάτες της ΕΙΔΑΠ. Το χρέος αυτό έχει πάει στα 2 εκατομμύρια και εξυπηρετείται κανονικά. Συγγνώμη τώρα, παιδιά, συγγνώμη, δεν καταλαβαίνω. Ο Δήμος που έχει τη λίμνη του Μαραθώνα χρωστάει το νερό. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα. Εγώ πιστεύω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα της περιοχής είναι τα χρέη προς την ΕΙΔΑΠ. Εγώ σήμερα εδώ συμπτωματικά βγάζουμε και το πρόγραμμα του συνδυασμού μας και το βασικότερο θέμα που προτείνουμε είναι ότι τα δίκτυα πρέπει να φύγουν από τους Δήμους. Πού να πάνε. Να τα παραλάβει η ίδια η ΕΙΔΑΠ. Ναι. Υπάρχει ένα προεδρικό διάταγμα στο Μαραθώνα, λόγω της λίμνης που αναφέρατε πιο πριν, το οποίο αν ενεργοποιηθεί τώρα που ενώθηκε ο Δήμος, θα συμπαρασύρει και τις άλλες περιοχές και έτσι έχουμε τη δυνατότητα να προχωρήσουμε σε παραχώρηση του δικτύου ίδρυυσης στην ΕΙΔΑΠ, το οποίο θα λύσει πολλά θέματα. Επειδή έχετε και τη λίμνη του Μαραθώνα, μπορεί να κάνετε μια πιο σκληρή διαπραγμάτευση για να μην πληρώνετε εσείς εκεί πέρα οι Μπράβο, για να κάνουμε ένα μπλοκ όπως οι αγρότες. Δεν κατάλαβα. Να δεις ότι... Δεν κατάλαβα. Να πληρώνουν νερό, να είναι δίπλα του και να χρωστάνε στην ΕΙΔΑΠ. Και μιλάμε για τεχνητό έργο η λίμνη του Μαραθώνα. Τεχνητό. Για τεχνητό έργο. Λοιπόν, μάλιστα. Και Κύριε πολύ- Λουίζο, κύριε Καρίνο, καλά το είπα. Ναι. Καλά το είπα. Καλή επιτυχία σας ευχόμαστε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Έτσι μια εικόνα πήραμε, διότι για το τι γίνεται και στο Μαραθώνα, κάθε μέρα θα βγάζουμε κάνα δυο έτσι, από εδώ και από εκεί, από την επαρχία, από την περιφέρεια, από αυτό, κάπως για να πούμε. Για να τους γνωρίσουν, αν και τους ξέρουν, γιατί ζουν έχει στην σημασία. περιοχή, ξέρουν τα προβλήματα, ξέρουν τους. Στις μικρές κοινωνίες πράγματι γνωριζόμαστε. Και αυτό είναι σημαντικό. Προσφατάκια ήταν. Μερικές φορές είναι καλό, μερικές φορές είναι κακό αυτό, το ότι γνωριζόμαστε. Ναι, βεβαίως. Βεβαίως. Συνολικά όμως είναι θετικό. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ. Καλή επιτυχία, καλή συνέχεια. Ίσως θα ξαναπούμε μέχρι τις εκλογές και στο δεύτερο γύρο θα δούμε τι θα γίνει. Ο Θεός βοηθός. Ο Θεός βοηθός. Να είστε καλά. Λοιπόν, Ευχαριστούμε πολύ. θα έλεγα να πάμε σε διάλειμμα.